Την επόμενη μέρα υποδέχτηκαν στο σχολείο τον περιβαλλοντολόγο, τον κύριο Δασούλη. Οι μαθητές ήταν μαζεμένοι στο αμφιθέατρο. Ο Ευτύχης και η Ελευθερία τον καλωσόρισαν και τον ενημέρωσαν για τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η περιοχή τους. Σας ευχαριστώ πολύ, παιδιά, που με ενημερώσατε και με καλωσορίσατε στο υπέροχο σχολείο σας. Είστε καταπληκτικά και δραστήρια, παιδιά. Έχετε δίκιο που ανησυχείτε τόσο πολύ για την περιβαλλοντική καταστροφή που θα συμβεί. Κύριε Δασούλη, μπορείτε να μας περιγράψετε τις διαστάσεις του προβλήματος και τις συνέπειες? Ναι, βέβαια μπορώ. Πρώτον, το καυσαέριο των αυτοκινήτων θα επιβαρύνει την ατμόσφαιρα της πόλης με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί ένα νέφος και να αερούνται μικροσωματίδες στην ατμόσφαιρα. Τα δέντρα και τα φυτά θα αρχίσουν να ξεραίνονται. Τα πουλιά της Καθαρούπολης άλλα θα πεθάνουν και όσα προλάβουν θα μεταναστεύσουν σε άλλες περιοχές, ενώ οι άνθρωποι και πρώτα οι μικροί θα αρρωσταίνουν πολύ συχνά. Προβληματίζομαι πολύ για την υγεία σας στο μέλλον. Όλα θα πάρουν μια γκρίζα όψη σαν να είναι καλυμμένοι με ένα γκρίζο μανδύα. Αυτό είναι σοκαριστικό, φρικτό. Δεν περιμένουμε να έρθει η καταστροφή. Πρέπει να δράσουμε άμεσα. Κύριε Δασούλη, σε πόσο χρόνο υπολογίζετε αφού τελειώσει και παραδοθεί το έργο να αρχίσει η αντίστροφη μέτρηση? Πόσο χρόνο έχουμε για να αντιδράσουμε? Αν υπολογίσουμε τον μεγάλο αριθμό αυτοκινήτων που θα χρησιμοποιούν το τούνελ, τότε σε έναν μήνα θα φανούν τα αρνητικά αποτελέσματα. Σε ένα μήνα? Παρόλο που φαίνεται ότι έχουμε χρόνο, πρέπει να βιαστούμε. Τι προτείνεις να κάνουμε, αδελφούλη μου? Όλα αυτά που είχαμε συμφωνήσει, θα τα πραγματοποιήσουμε. Δεν αρκεί όμως μόνο εμείς οι μαθητές να ξέρουμε το πρόβλημα. Χρειάζεται να ενημερώσουμε και άλλους για το πρόβλημα για να μας βοηθήσουν. Τους γονείς μας, τους γειτονές μας, τους φίλους, τους γνωστούς και προπάντων την τοπική εφημερίδα. Να το κάνουμε, ναι, να δράσουμε! Η Ελευθερία σηκώθηκε όρθια και αμέσως πήρε το λόγο. Λοιπόν, κύριε Δασούλη, προτείνω κάθε ομάδα να φτιάξει με τις φωτογραφίες που είχε τραβήξει από το δασάκι ένα ενημερωτικό φυλάδιο. Στη συνέχεια, κάθε ομάδα θα βγάλει τα φυλάδια της πολλές φωτοτυπίες, έτσι ώστε να μπορέσει να τα μοιράσει σε γονείς, συγγενείς, σε φίλους και σε γείτονες. Πολύ καλή ιδέα! Αν μην χάνουμε χρόνο, ας ξεκινήσουμε τώρα. Ακολουθήστε τον δάσκαλό σας στην τάξη σας και βγάλτε στα θρανία σας τα υλικά για να δημιουργήσουμε φωτογραφίες, κόλλες και χαρτιά, ψαλίδια και ξυλομπογιές. Εμπρός, ας ξεκινήσουμε! Τα παιδιά επέστρεψαν στην τάξη τους, πολύ ενθουσιασμένα και έτοιμα για δουλειά. Όσο η ώρα κυλούσε, τα παιδιά συνεργάζονταν άψογα. Άλλοι έκοβαν, άλλοι σχεδίαζαν, άλλοι ζωγράφισαν το ενημερωτικό φυλάδιο. Σιγά σιγά κάθε ομάδα ολοκλήρωνε τη δουλειά της. Στο τέλος αυτής της συντονισμένης προσπάθειας δημιουργήθηκαν 3 υπέροχα ενημερωτικά φυλάδια έτοιμα να φωτοτυπηθούν και να μοιραστούν στον κόσμο. Κύριε Δασούλη, έχω κι άλλη μια ιδέα. Εκτός από τα ενημερωτικά φυλάδια, τι θα λέγατε να φτιάξουμε και ενημερωτικές αφήσεις που θα τις κολλήσουμε στην Καθαρούπολη? Μπράβο σου, Ευτύχη! Εκπληκτικό! Συμφωνώ μαζί σου. Οι αφήσεις θα βοηθήσουν πολύ να διαδοθούν τα νέα. Και πλακάτ! Να φτιάξουμε και πλακάτ! Πλακάτ! Τι είναι αυτό? Εσύ ξέρεις? Δεν το έχω ακούσει. Τα πλακάτ είναι μικρές ταμπέλες που έχουν μια ξύλινη λαβή. Πάνω στο πλακάτ θα γράψουμε συνθήματα, δηλαδή σύντομα στιχάκια με ομοιοκαταληξία. Αυτά τα στιχάκια, επειδή θα είναι γραμμένα στο πλακάτ, θα μας βοηθήσουν να διαμαρτυρηθούμε και να μοιραστούμε τις ανησυχίες μας με τον κόσμο που θα συναντήσουμε στις ενημερωτικές μας δράσεις. Ο κ. Δασούλης για άλλη μια φορά θαύμασε την ετοιμότητα, το θάρρος και την αποφασιστικότητα των παιδιών. Πραγματικά δεν είχε ξανασυναντήσει οι τόσο ενημερωμένους και οργανωμένους μαθητές. Έτσι και ξύλινες λαβές βρέθηκαν και ταμπέλες από χαρτόνι και αφήσεις στήθηκαν θεώρητες και πολύχρωμες. Όλα άσαν να παίρνουν μορφή μέσα σε λίγες ώρες.
Όλα φαίνονται έτοιμα για να πραγματοποιήσουμε τις δράσεις. Το μόνο που μας έχει μείνει να κάνουμε είναι να ορίσουμε την ώρα που θα βγούμε στο δρόμο, να ενημερώσουμε τους περαστικούς. Τέλος, θα πρέπει μέχρι αύριο να στείλουμε ένα ηλεκτρονικό γράμμα μέσω του ίντερνετ για να μάθουν για τις δράσεις και τα τοπικά τηλεοπτικά κανάλια και η τοπική μας εφημερίδα. Μετά από λιγόλεπτη συζήτηση των μαθητών μεταξύ τους, αποφάσισαν να βγουν να ενημερώσουν τον κόσμο μια πρωινή ώρα, έτσι ώστε όλη η γειτονιά να είναι ξεκούραστη και έτοιμη να καλοδεχτεί τα νέα. Επιπλέον, αποφάσισαν πως το ηλεκτρονικό γράμμα θα πρέπει να το στείλουν πρώτα στα τοπικά κανάλια για να διαδοθούν γρήγορα τα νέα, όχι μόνο στη γειτονιά αλλά και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Τέλος, θα έπρεπε να στείλουν το ίδιο ηλεκτρονικό γράμμα και στην τοπική εφημερίδα για να πληροφορηθούν ακόμα και αυτοί που δεν θα ήταν στο δρόμο την ώρα των ενημερωτικών δράσεων των παιδιών. Μέχρι το βράδυ όλες οι δράσεις της οργάνωσης είχαν πραγματοποιηθεί. Το μόνο που έμενε ήταν να σηκωθεί ο ήλιος και να ξημερώσει μια καινούρια μέρα. Μια μέρα που δεν θα έμοιαζε με τις προηγούμενες. Εκείνο το βράδυ όλοι οι μαθητές από την αγωνία του στριφογύριζαν για αρκετή ώρα στα κρεβάτια τους. Ένας ύπνος τους χώριζε από το να γίνουν οι σούπερ ήρωες της Καθαρούπολης. Λοιπόν, παιδιά, χωριστείτε σε 3 ομάδες, όπως είχαμε κάνει στο δασάκι. Η ομάδα της χλωρίδας θα μοιράσει ενημερωτικά φυλάδια. Η ομάδα της πανίδας θα κολλήσει τις αφίσες σε τοίχους, καταστήματα, δέντρα και στάσεις λεωφορείων. Τέλος, η ομάδα παρατήρησης της χρήσης του δάσους από τους ανθρώπους θα αναλάβει να κρατάει τα πλακάτ. Τα παιδιά ξεχύθηκαν στον δρόμο με αγωνία, αλλά και ενθουσιασμό. Αγωνία γιατί δεν ήξεραν αν οι δράσεις τους θα γίνουν καλοδεχούμενες από την κοινότητα. Ενθουσιασμό γιατί ήταν έτοιμοι να δώσουν μάχη γι' αυτό. Ήταν έτοιμοι να δώσουν τον καλύτερό τους σε αυτό. Στην πλατεία της πόλης που συγκεντρώθηκαν, συνάντησαν πολλούς ανθρώπους. Άλλοι ήταν πρόθυμοι να μάθουν για το πρόβλημα, ενώ άλλοι, όταν τους πλησίαζαν, έφευγαν βιαστικά ή τους γύριζαν την πλάτη. Μάλιστα, ένας κύριος όχι μόνο γύρισε την πλάτη στα παιδιά, αλλά έφυγε και γρήγορα μακριά τους. Και 2 άλλες κυρίες, όταν τις πλησίασαν, φώναξαν: «Δεν μας νοιάζει, αφήστε μας ήσυχες!» Άλλοι έσπερχαν τα παιδιά να περάσουν, και άλλοι δυστυχώς δεν έμειναν στην αδιαφορία, αλλά ήταν και πολύ αγενείς. Ο περισσότερος όμως κόσμος, για καλή τους τύχη, τους άκουγε με μεγάλη προσοχή και με συγκέντρωση. Μάλιστα, μια κυρία μεγάλης ηλικίας ευχαρίστησε τα παιδιά, λέγοντάς τους ότι είναι πολύ σπουδαίο αυτό που κάνουν. Όχι μόνο για τη γειτονιά, αλλά και για ολόκληρη την κοινωνία. Μα πόση καταπληκτική δουλειά έχετε κάνει όλοι σας. Πόσο σπουδαίο και γλυκό είναι αυτό που κάνετε για την πόλη μας. Πώς μπορώ να βοηθήσω κι εγώ για να σώσω το περιβάλλον της Καθαρούπολης? Ξέρετε, ανήκω στο Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου. Τι ευχάριστη έκπληξη είναι αυτή. Αν θέλετε να μας βοηθήσετε, θα μπορούσατε να κανονίσετε μια συνάντηση με το Συμβούλιο του Δήμου για να ακούσουν τις απόψεις μας. Μα και βέβαια μπορώ. Είναι το λιγότερο που μπορώ να κάνω για σας. Το όνομά μου είναι Ειρήνη Υποστηριξάκη και σας υπόσχομαι ότι θα συντονίσω σήμερα κιόλας στο Δημοτικό Συμβούλιο ώστε να σας δεχτεί άμεσα. Τους έδωσε το τηλέφωνο του γραφείου της και προέτρεψε τα παιδιά να την καλέσουν την επόμενη μέρα, πρωί-πρωί, για να ενημερωθούν για τις εξελίξεις της συνάντησης. Η συγκέντρωση των παιδιών στην πλατεία φάνηκε πως έφερε τα αποτελέσματα που ήθελαν. Ο περισσότερος κόσμος έδειξε ενδιαφέρον και μάλιστα βρήκαν και σύμμαχο από το Δήμο. Πραγματικά αυτή η δράση δεν θα μπορούσε να έχει πάει καλύτερα. Ο Ευτύχης και η Ελευθερία γύρισαν στο σπίτι, κατάκοποι και εξαντλημένοι. Όμως η κούρασή τους ήταν γλυκιά. Το έργο σίγουρα δεν θα μπορούσαν να το σταματήσουν, αλλά είχαν καταφέρει να αλλάξουν τρόπο σκέψης σε πολλούς.